Τι θα σκεφτόσουν αν σου έλεγα ότι η ζωή που ζεις σήμερα δεν είναι πραγματικά η ζωή που επέλεξες, ότι είναι απλώς η ζωή στην οποία έμαθες να προσαρμόζεσαι? Από μικρός έμαθες να είσαι προσεκτικός, να σκέφτεσαι ρεαλιστικά, να μην παίρνεις μεγάλα ρίσκα, να βρίσκεις ασφάλεια, να αποφεύγεις την αποτυχία, να μην περιμένεις πολλά για να μην απογοητευτείς. Και χωρίς να το καταλάβεις, έμαθες να αντιμετωπίζεις την πραγματικότητα σαν κάτι ήδη αποφασισμένο, σαν έναν κόσμο μέσα στον οποίο πρέπει απλώς να βρεις τη θέση σου. Αλλά κανείς δεν σε ρώτησε τι θα ήθελες εσύ να δημιουργήσεις, γιατί υπάρχει τεράστια διαφορά ανάμεσα στο πώς θα επιβιώσω μέσα στη ζωή που έχω και στο τι ζωή θέλω να χτίσω. Το πρώτο απαιτεί προσαρμογή, το δεύτερο απαιτεί να αμφισβητήσεις όσα θεωρούσες δεδομένα, γιατί ίσως το μεγαλύτερο εμπόδιο δεν είναι η πραγματικότητα γύρω σου, είναι όλα όσα έμαθες να πιστεύεις ότι δεν μπορείς να αλλάξεις μέσα της. Δεν γεννήθηκες πιστεύοντας ότι δεν είσαι αρκετά δημιουργικός, αρκετά τολμηρός ή αρκετά ικανός. Δεν γεννήθηκες φοβούμενος την αποτυχία ή την κρίση των άλλων. Κάποτε απλώς παρατηρούσες και μέσα από αυτή την παρατήρηση έμαθες να προσαρμόζεσαι. Έμαθες ποιες συμπεριφορές έφερναν αποδοχή και ποιες κριτική, πότε ήταν ασφαλές να μιλήσεις και πότε καλύτερα να σωπάσεις. Πόσο μπορούσες να ονειρευτείς χωρίς να χαρακτηριστείς αφελής, πόσο χώρο επιτρεπόταν να καταλαμβάνεις. Στην αρχή ήταν τρόποι προστασίας, μετά έγιναν συνήθειες και κάποια στιγμή έγιναν ταυτότητα. Είμαι ντροπαλός, δεν παίρνω ρίσκα, δεν έχω αυτοπεποίθηση, εγώ έτσι είμαι. Όμως υπάρχει τεράστια διαφορά ανάμεσα στο έτσι είμαι και στο έτσι έμαθα να λειτουργώ. Το πρώτο μοιάζει με καταδίκη, το δεύτερο αφήνει ανοιχτή μια πόρτα, γιατί ίσως κάποια χαρακτηριστικά που θεωρείς αναπόσπαστα κομμάτια σου είναι απλώς παλιές στρατηγικές που κάποτε σε βοήθησαν να νιώσεις ασφαλής. Και ίσως η πρώτη πράξη δημιουργίας μιας διαφορετικής ζωής δεν είναι να προσθέσεις κάτι νέο, είναι να αναρωτηθείς ποιος θα ήμουν αν δεν χρειαζόταν πια να προστατεύω τον άνθρωπο που ήμουν κάποτε. Γιατί το πιο επικίνδυνο δεν είναι ότι έμαθες αυτά τα μοτίβα, είναι ότι μετά από χρόνια επανάληψης σταματάς να τα βλέπεις ως μοτίβα και αρχίζεις να τα αποκαλείς πραγματικότητα. Οι πιο ισχυρές πεποιθήσεις σου σπάνια ακούγονται σαν πεποιθήσεις, ακούγονται σαν γεγονότα. Η ζωή είναι δύσκολη. Δεν μπορείς να εμπιστεύεσαι κανέναν. Για να βγάλεις χρήματα πρέπει να εξαντληθείς. Στην ηλικία μου είναι αργά. Αυτά συμβαίνουν μόνο στους τυχερούς. Δεν σκέφτεσαι, ίσως έχω μάθει να βλέπω έτσι τον κόσμο. Σκέφτεσαι, έτσι είναι ο κόσμος. Και εκεί βρίσκεται η παγίδα, γιατί ό,τι θεωρείς δεδομένο σταματάς να το αμφισβητείς. Και όταν σταματήσεις να το αμφισβητείς, αρχίζεις ασυνείδητα να οργανώνεις τη ζωή σου γύρω του. Αν πιστεύεις ότι θα αποτύχεις, αποφεύγεις τις ευκαιρίες που περιέχουν ρίσκο. Αν περιμένεις απόρριψη, κρατάς τους ανθρώπους σε απόσταση. Αν θεωρείς ότι δεν έχεις πειθαρχία, κάθε κακή μέρα γίνεται απόδειξη ότι είχες δίκιο. Έτσι δημιουργείται ένας παράξενος κύκλος. Η πεποίθηση επηρεάζει την επιλογή. Η επιλογή δημιουργεί ένα αποτέλεσμα. Και το αποτέλεσμα επιστρέφει για να επιβεβαιώσει την αρχική πεποίθηση. Μέχρι που δεν βλέπεις πια το φίλτρο, βλέπεις μόνο έναν κόσμο που μοιάζει να σου αποδεικνύει συνεχώς ότι είχες δίκιο. Και εδώ τα πράγματα γίνονται ακόμη πιο ενδιαφέροντα, γιατί ο εγκέφαλός σου δεν καταγράφει απλώς την πραγματικότητα, επιλέγει συνεχώς ποιο κομμάτι της θα φτάσει μέχρι εσένα. Κάθε στιγμή συμβαίνουν γύρω σου περισσότερα από όσα μπορείς να αντιληφθείς συνειδητά. Ήχοι, πρόσωπα, κινήσεις, ευκαιρίες, κίνδυνοι, λεπτομέρειες.
Ο εγκέφαλός σου λοιπόν κάνει κάτι αναπόφευκτο, φιλτράρει, και αυτό που θεωρείς σημαντικό επηρεάζει όσα περνούν μέσα από αυτό το φίλτρο. Αν περιμένεις απόρριψη, θα παρατηρήσεις γρηγορότερα ένα βλέμμα που μοιάζει ψυχρό. Αν πιστεύεις ότι κανείς δεν σε εκτιμά, μία καθυστερημένη απάντηση μπορεί να γίνει απόδειξη. Αν όμως αρχίσεις να αναζητάς δυνατότητες, μπορεί ξαφνικά να προσέξεις ευκαιρίες που βρίσκονταν μπροστά σου εδώ και καιρό. Δεν άλλαξε απαραίτητα ο κόσμος. Άλλαξε το σημείο όπου έστρεψες τον προβολέα, και γι' αυτό η προσοχή σου είναι πολύ πιο σημαντική από όσο φαίνεται. Γιατί αυτό που παρατηρείς επηρεάζει αυτό που σκέφτεσαι. Αυτό που σκέφτεσαι επηρεάζει αυτό που αισθάνεσαι. Και αυτό που αισθάνεσαι επηρεάζει τον τρόπο που κινείσαι μέσα στον κόσμο. Μία σκέψη δεν δημιουργεί μαγικά την πραγματικότητα, αλλά μπορεί να γίνει ο πρώτος κρίκος μιας αλυσίδας που αλλάζει τις επιλογές σου και τελικά τη ζωή σου. Και εδώ εμφανίζεται ένα εργαλείο που συχνά υποτιμούμε ως παιδικό παιχνίδι. Κι όμως, σχεδόν κάθε τι που δημιούργησε ποτέ ο άνθρωπος ξεκίνησε εκεί, στη φαντασία. Πριν υπάρξει ένα σπίτι, κάποιος το είδε εκεί όπου υπήρχε μόνο άδειος χώρος. Πριν γραφτεί ένα βιβλίο, υπήρχε μόνο σαν σκέψη. Πριν δημιουργηθεί μια επιχείρηση, μια εφεύρεση ή ένα έργο τέχνης, κάποιος έπρεπε πρώτα να δει κάτι που η πραγματικότητα δεν μπορούσε ακόμη να του δείξει. Αυτή είναι η δύναμη της φαντασίας. Οι αισθήσεις σου περιγράφουν κυρίως αυτό που υπάρχει ήδη. Η φαντασία μπορεί να σου δείξει αυτό που θα μπορούσε να υπάρξει. Και χωρίς αυτήν, η αλλαγή γίνεται σχεδόν αδύνατη. Γιατί αν αποφασίζεις τι είναι δυνατό αύριο, κοιτάζοντας αποκλειστικά όσα υπάρχουν σήμερα, τότε το παρελθόν σου γίνεται ο αρχιτέκτονας του μέλλοντός σου. Αυτό δεν σημαίνει ότι αρκεί να φανταστείς κάτι για να εμφανιστεί μαγικά μπροστά σου. Η φαντασία δεν είναι παραγγελία προς το σύμπαν, είναι πηξίδα. Σου επιτρέπει να δημιουργήσεις μία εικόνα εκεί όπου ακόμη δεν υπάρχει απόδειξη. Και όταν αυτή η εικόνα γίνει αρκετά καθαρή, μπορείς να αρχίσεις να ρωτάς: αν αυτή ήταν πραγματικά η κατεύθυνσή μου, τι θα έκανα διαφορετικά σήμερα? Γιατί εδώ βρίσκεται το κρίσιμο σημείο. Μπορείς να φαντάζεσαι για χρόνια μία διαφορετική ζωή και ταυτόχρονα να συνεχίζεις να παίρνεις αποφάσεις σαν τον άνθρωπο που δημιούργησε την παλιά. Θέλεις περισσότερη αυτοπεποίθηση, αλλά περιμένεις πρώτα να νιώσεις σίγουρος για να δράσεις. Θέλεις μία πιο δημιουργική ζωή, αλλά περιμένεις την επιβεβαίωση ότι αξίζει να προσπαθήσεις. Θέλεις οικονομική ελευθερία, ενώ συνεχίζεις να λες στον εαυτό σου ότι δεν είσαι καλός με αυτά. Και κάπου εδώ πρέπει να αντιστρέψεις τη σειρά. Δεν αλλάζει πάντα πρώτα η ζωή και μετά εσύ. Μερικές φορές πρέπει να αλλάξεις εσύ πριν εμφανιστούν οι αποδείξεις ότι άξιζε να αλλάξεις. Σκέψου τον άνθρωπο που θέλεις να γίνεις. Πιθανότατα προστατεύει διαφορετικά τον χρόνο του. Βάζει όρια εκεί όπου εσύ ακόμη φοβάσαι να πεις όχι. Αντέχει λίγο περισσότερο την αβεβαιότητα. Κάνει πράγματα πριν νιώσει απόλυτα έτοιμος. Δεν χρειάζεται να προσποιηθείς ότι είσαι ήδη αυτός ο άνθρωπος. Χρειάζεται να αρχίσεις να του δίνεις χώρο μέσα από τις επιλογές σου. Μία απόφαση, μία διαφορετική αντίδραση, μία μικρή πράξη που λέει «Δεν λειτουργώ πια μόνο όπως λειτουργούσα». Και ίσως τότε ανακαλύψεις κάτι παράξενο. Αυτή η δυσαρέσκεια που αισθάνεσαι όταν κοιτάζεις τη σημερινή σου ζωή μπορεί να μην είναι κάτι που πρέπει να διορθώσεις. Μπορεί να είναι το σημάδι ότι έχεις ήδη αρχίσει να την ξεπερνάς. Μας έμαθαν να εκτιμάμε αυτά που έχουμε. Και σωστά. Η ευγνωμοσύνη μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που βλέπεις τη ζωή. Αλλά υπάρχει μια λεπτή γραμμή ανάμεσα στην ευγνωμοσύνη και την παραίτηση.
Μπορείς να αγαπάς όσα έχεις και ταυτόχρονα να θέλεις κάτι περισσότερο. Να εκτιμάς μία δουλειά που κάποτε σου έδωσε ασφάλεια και σήμερα σε πνίγει. Να αγαπάς τον άνθρωπο που ήσουν και να αναγνωρίζεις ότι δεν χωράς πια μέσα του. Ένα ρούχο δεν γίνεται κακό επειδή κάποτε σου έκανε και σήμερα σε στενεύει. Ίσως το ίδιο συμβαίνει και με ορισμένες ζωές. Γι' αυτό μην απορρίπτεις αμέσως εκείνη τη βαθιά ανησυχία που επιστρέφει. Δεν είναι κάθε επιθυμία προορισμός, όμως κάποια όνειρα επιμένουν για χρόνια. Τα θάβεις κάτω από υποχρεώσεις, φόβους και λογικές εξηγήσεις κι όμως επιστρέφουν. Ίσως επειδή κάτι μέσα σου ζητά ακόμη να εκφραστεί. Και ίσως αυτό που αποκαλείς ανικανοποίητο να είναι απλώς η στιγμή που η παλιά σου ζωή έγινε μικρότερη από τον άνθρωπο που έχεις γίνει. Αλλά μπορείς να το καταλάβεις αυτό και να μην αλλάξει τίποτα, γιατί κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσεις να αναλύεις τη ζωή που θέλεις και να πάρεις μία απόφαση που θα σε οδηγήσει προς αυτήν. Υπάρχει ένα σημείο σε κάθε πραγματική αλλαγή όπου δεν χρειάζεσαι άλλη πληροφορία. Ξέρεις ήδη, ξέρεις ποια συνήθεια σε κρατά πίσω, ποια συζήτηση αποφεύγεις, ποιο σχέδιο αναβάλεις, πού χαραμίζεις το χρόνο σου. Ξέρεις ακόμη και τι θα δοκίμαζες αν δεν φοβόσουν τόσο πολύ την αποτυχία. Κι όμως περιμένεις. Περιμένεις να νιώσεις έτοιμος, να φύγει η αμφιβολία, να εμφανιστεί εκείνη η στιγμή απόλυτης βεβαιότητας που θα σου πει «Τώρα μπορείς», μόνο που ίσως να μην έρθει ποτέ, γιατί η απόφαση δεν είναι η στιγμή που εξαφανίζεται ο φόβος. Είναι η στιγμή που ο φόβος πάβει να αποφασίζει για σένα. Δεν χρειάζεται να αλλάξεις ολόκληρη τη ζωή σου σήμερα. Χρειάζεται να αλλάξεις κατεύθυνση και μετά να κάνεις μία πράξη που συμφωνεί με αυτή. Και αύριο άλλη μία. Ένα πλοίο που στρίβει το τιμόνι δεν βλέπει αμέσως νέα στεριά. Για αρκετό καιρό γύρω του υπάρχει η ίδια θάλασσα. Αυτό δεν σημαίνει ότι πηγαίνει προς τα ίδια. Σημαίνει ότι η νέα πορεία χρειάζεται χρόνο για να δημιουργήσει νέο ορίζοντα. Και εκεί βρίσκεται η πραγματική δοκιμασία, να συνεχίσεις προς τη νέα σου ζωή, ενώ γύρω σου βλέπεις ακόμη τις αποδείξεις της παλιάς. Αλλάζεις μια συνήθεια σήμερα, το σώμα σου δεν αλλάζει αύριο. Ξεκινάς κάτι δημιουργικό και δεν αποκτά κοινό μέσα σε μία εβδομάδα. Αλλάζεις τον τρόπο που σχετίζεσαι με τους ανθρώπους και οι σχέσεις σου δεν μεταμορφώνονται αμέσως. Και ακριβώς εκεί πολλοί επιστρέφουν πίσω, κοιτάζουν γύρω τους και λένε «Βλέπεις, τίποτα δεν άλλαξε». Μόνο που αυτό που βλέπουν είναι συχνά το αποτέλεσμα προηγούμενων επιλογών. Κρίνουν μία νέα κατεύθυνση μέσα από τις συνέπειες της παλιάς. Η ζωή έχει αδράνεια. Χρειάζεται χρόνος μέχρι μία νέα επιλογή να γίνει συνήθεια και μία νέα συνήθεια να αρχίσει να παράγει διαφορετικά αποτελέσματα. Γι' αυτό στο ενδιάμεσο δεν χρειάζεσαι μόνο κίνητρο. Χρειάζεσαι εμπιστοσύνη στη διαδικασία. Όχι την πεποίθηση ότι όλα θα γίνουν όπως τα θέλεις, αλλά τη γνώση ότι αν αλλάζεις σταθερά τον τρόπο που σκέφτεσαι, επιλέγεις και ενεργείς, κάτι αναπόφευκτα αρχίζει να μετακινείται. Οι πράξεις συσσωρεύονται. Οι επιλογές γίνονται συνήθειες. Οι συνήθειες γίνονται αποδείξεις και κάποια στιγμή αυτές οι αποδείξεις αλλάζουν αυτό που πιστεύεις ότι είσαι. Μέχρι που μία μέρα κοιτάζεις πίσω και συνειδητοποιείς δεν προσπαθείς πια να γίνεις αυτός ο άνθρωπος. Έγινες. Και τότε καταλαβαίνεις κάτι που ίσως κανείς δεν σου έμαθε. Η πραγματικότητα δεν είναι μόνο κάτι που πρέπει να αντέξεις. Είναι και κάτι στη δημιουργία του οποίου συμμετέχεις. Κοίτα τη ζωή σου για μια στιγμή, όχι για να κρίνεις όσα έκανες, αλλά για να αναρωτηθείς πόσα από αυτά τα επέλεξες πραγματικά, πόσες αποφάσεις πήρες επειδή τις ήθελες και πόσες επειδή έμοιαζαν ασφαλείς, λογικές ή αναμενόμενες.
Δεν μπορείς να ελέγξεις όλα όσα θα σου συμβούν. Μπορείς όμως να επιλέξεις πού θα στρέψεις την προσοχή σου, τι θα καλλιεργήσεις και ποια εκδοχή του εαυτού σου θα ενισχύσεις με τις πράξεις σου. Ίσως λοιπόν η ερώτηση δεν είναι πια πώς θα τα καταφέρω με τη ζωή που μου δόθηκε, αλλά τι μπορώ να δημιουργήσω από εδώ και πέρα. Γιατί σου έμαθα να προσαρμόζεσαι, να είσαι προσεκτικός, να είσαι ρεαλιστής, να επιβιώνεις. Αλλά κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσεις να ζεις σαν επισκέπτης στη δική σου ζωή. Δεν είσαι εδώ μόνο για να αντέξεις αυτό που υπάρχει. Είσαι εδώ και για να αποφασίσεις τι θα υπάρξει μετά. Αν κάτι από αυτά που άκουσες σήμερα σε άγγιξε, γράψε στα σχόλια «Δημιουργώ». Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξή τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.